Παναγιού. Του Παντελίκα. Α, τι να πούμε. Ναι. Και του Πανελίκα δεν είναι. Αυτό είναι το ημερέτικο, το είπε ο Ανδρωσιάδης. Πες τα. Λοιπόν, ο επόμενος σκοπός που θα γράψουν. Τον επόμενο, το έλεγε ο Παντελίκας Σεβαστίδης από τη Νέα Σάντα, ο οποίος έχει μια πληροφορία ο Κώστας. Από το αρχείο να πούμε, που είχε από το Ανδρωσιάδη του Γιώργου το Πανόραμα, είναι γιατί το έγραφε αυτός ο μπαμπάς του, αυτός τώρα είναι κοντά στα 90. Και το έγραφε ο μπαμπάς του από το ραδιόφωνο της εποχής με τον Γόγο, λέει ότι είναι ημερήθικο. Και μοιάζει με ένα άλλο κρομέτικο. Πώς το λέμε το σκοπό αυτό? Είναι επιτραπέζιο σκοπός, δεν έχει δύστιχα λέγονται, δύστιχα τυχαία. Ωραία. Δεν υπάρχει κάποιος τίτλος. Συγκεκριμένος τίτλος. Θα τον ακούσει. Εξαιρετικά. Καπάκι θα πει ο Αχιλλέας τώρα το κρομέτικο. Δεν πεις το αδερφάκι του. Τέλεια. Μπράβο σας. Ποιο είναι το κρομέτικο? Στο ταινίκι θέλει να μην λένε και τον άλλο.